Κοντά μας λοιπόν ένας υπέροχος φίλος μου, ένας καταπληκτικός ηθοποιός, ένας άνθρωπος με πολύ ευαίσθητη καρδιά, εγώ τουλάχιστον αυτό εκλαμβάνω, ένας πολυδιάστατος άνθρωπος και μια πολύ ιδιαίτερη προσωπικότητα. Κοντά μας λοιπόν ο Δημήτρης Γιώτης. Δημήτρη μου, καλώς ήρθες. Καλησπέρα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Με τιμούν τα λόγια σου, πραγματικά. Όχι, Ε, είναι η αλήθεια, Δημήτρη. Δεν λέω κάτι όταν δεν το πιστεύω. Να ξέρεις ότι εγώ δεν είμαι fake. ξέρω, Ό,τι λέω, το το ξέρω. λέω μπροστά, είτε είναι καλό, είτε είναι κακό. Φυσικά υπάρχουν και τα πράγματα, ξέρεις, όταν τα επαγγελματικά και τα λοιπά, που εκεί, οκ, παίζει και η διπλωματία. Πες μας λοιπόν, καταρχήν πώς ξεκίνησες? Πώς ξεκίνησα. Εγώ για πρώτη φορά σε είχα δει παιδάκι στη μελωδία της ευτυχίας με την Αλίκη Βουγιουκλάκη. Εκεί σε θυμάμαι. Αλλά παιδάκι. Παιδάκι, είχα ξεκινήσει ως μαθητής στη σχολή. Ναι. Ε, Ποια σχολή? Γιώργο Θοδοσιάδη. Α, μάλιστα. Και είχα την τύχη να με διαλέξει ο Μίνος Απολωνάκης, να παίξω δίπλα στην Εύα την Κοταμανίδου, σαν μαθητής στη σχολή. Και αμέσως μετά προέκυψε η μελωδία της ευτυχίας με την Αλίκη. Α, δηλαδή πρώτα ήταν Ναι, αυτό ναι, με το... ο Βολανάκης. Από ό,τι καταλαβαίνεις, η χαρά ήταν τεράστια, τα μεγέθη ήταν πάρα πολύ μεγάλα. Έτσι έμαθα το θέατρο, έτσι συνεχίζω να αγαπάω το θέατρο, την τέχνη γενικότερα. Και όσον αφορά, επειδή είπες πριν για ευγένειες και τα λοιπά, ξέρεις τι γίνεται. Είναι σημεία των καιρών αυτά που ζούμε και τα ζούμε και μαζί και έχουμε συζητήσει άπειρες ώρες και με τα μεσονύχτιες ώρες, όσοι Πολλές. ξέρεις. Πολλές. Όσοι θυμάσαι. Όμως, σε όλο αυτό που συμβαίνει, τον κικαιώνα των πραγμάτων, και είμαστε στις επάρξεις, εσύ και εγώ και όσοι είμαστε εν δράση, υπάρχουν κάποιοι φάροι, ο καθένας Ναι. με τις δικές του, Οάσεις. ναι, της δικής του ψυχής και της δικής του πραγματικότητας. Εγώ λοιπόν γνωρίζοντας την Αλίκη, έτσι τα έμαθα, έτσι τα είχα γνωρίσει, έτσι τα θαύμαζα και είχα την τύχη να δουλέψω μαζί της, με Ρούλα Πατεράκη τότε. Εν συνεχεία μπήκε το νερό στα βλάκια, έχω κάνει πάρα πολλές δουλειές και το ξέρεις. Ναι. Υπήρξα 2,5 χρόνια στο Εθνικό, επί Νίκου Κούρκουλου. Τώρα όταν συμπιστεύεται ο Κούρκουλος δεν είναι και λίγο. Υπήρξα χαϊδεμένο παιδί του Βαγγέλα, του Λιβαδά και της Μαρούλας της Γιούλη. Υπήρξα άλλα 2,5 χρόνια στο Αμφιθέατρο του Σπύρο Ευαγγελάτου με τη Λίδα Ντασοπούλου πρωταγωνίστρια και βοηθός της επίσης. Η αλήθεια είναι ότι, ξέρεις, ακόμα και τώρα που μάχομαι και είμαι εδώ και τα λοιπά, κάποιες φορές νομίζεις ότι η εικόνα, η τηλεόραση και όλο αυτό που συμβαίνει, κάποτε είχαμε καταξίωση στην Επίδαυρο. Όσοι πατάγαμε το Ναι, πόδι ναι, μας ναι. κάτι γινότανε. Μμ. Και βήμα με το βήμα. Τώρα ο κάθε ένας σε ρωτάει πού είσαι στην τηλεόραση, άρα καταξίωση θεωρούν την τηλεόραση. Όμως, δεκτά όλα. Είναι σημεία των καιρών. Δεκτά όλα. Το θέμα είναι Είναι ποιος σαν να μου βλέπει. λες όλο αυτό με πού είσαι και αν είσαι influencer και τα λοιπά. Ναι, Κοίτα, εγώ διαφωνώ κάθετα σε πολλά πράγματα από αυτά. Θέλω να μου πεις, μέχρι τώρα, το highlight της καριέρας σου ποιο ήταν? δεν θέλω να πω ένα. Πες μου Θα δύο. σου πω, δεν θέλω να πω ένα γιατί θα δικήσω κάποια άλλα βήματα. Ναι. Δηλαδή, το ημερολόγιο ενός τρελού που ήταν από τα πολύ δυνατά Το οποίο το παίζεις και χρόνια. και το παίζω ακόμα και το ζητάνε ακόμα. Α, Δηλαδή, ναι. υπάρχουν φορές που μου Ναι. λένε το ημερολόγιο ενός τρελού θέλουμε να ετοιμάσεις και να μας το Ναι. φέρεις. Το ημερολόγιο ενός τρελού είναι ένα πάρα πολύ αγαπημένο μου και σε εισαγωγικά έκατσε. Είναι καμιά φορά πώς κάθονται τα πράγματα. Η στιγμή, η συγκαιρία, η ερμηνεία, το πέδεμα. Δηλαδή, εγώ καταθέτω την ψυχή και αυτό προφανώς έχει και ανταπόκριση στον κόσμο. Σαφέστατα η συνάντησή μου με την Αλίκη ήταν κάτι που δεν μπορώ να το διαγράψω, ούτε να το Καλά, ξεπεράσω. ναι, βέβαια. Σαφέστατα το ότι συνάντησα το μύθο που λέγεται Μίκης Θοδωράκης και δούλεψα υπό την Καθοδήγησή του. καθοδήγηση και την αγκαλιά του στο Θέατρο Πάρκ, για μένα ήταν πολύ σπουδαίο. Άρα υπάρχουν κάποιες, και όταν έκανα το M Butterfly, ήταν μια πολύ δυνατή στιγμή, ή όταν πήρα τα πρώτα δικαιώματα για την πρώτη παράσταση που εγώ είχα τα ενία και της παραγωγής, αν θέλεις,
το Equus του Πίτερ Σάφερ. Σκέψου ότι όταν έκανα αυτό, ο Πίτερ Σάφερ μας έδωσε τα αποκλειστικά δικαιώματα ταυτόχρονα με τον Ντάνιελ Ράντκλιφ που το έπαιζε στη Νέα Υόρκη. Ο Ντάνιελ Ράντκλιφ του Harry Potter, ναι. Σκέψου ότι ένα χρόνο πριν το είχα δει στο Λονδίνο εγώ με τον Ντάνιελ Ράντκλιφ. Έτσι κι αλλιώς δούλευα τη μετάφραση και είπαν αν καταφέρουμε να πάρουμε τα δικαιώματα θα είναι ευχής έργων. Πράγμα που έγινε και το φέραμε στην Ελλάδα. Άρα υπάρχουν διάφορες στιγμές που με έχουν όντως στιγματίσει, χαρακτηρίσει. Αυτή που είσαι πιο περήφανο. Στη ζωή ή στην καριέρα? Στην καριέρα. Προσωπικά δεν ρωτάω. Το μόνο προσωπικό που θα σε ρωτήσω είναι αν είσαι από την Άξο ή απλά είναι το αγαπημένο σου νησί. Αλλά εγώ μιλάω μόνο για τα επαγγελματικά. Ξέρεις γιατί το λέω? Γιατί για το μόνο γεγονός στη ζωή μου που το θεωρώ Όσκαρ της ζωής μου είναι ο γιος μου. Ο γιος, μάλιστα. Γι' αυτό το ανέφερα. Ναι. Όλα τα άλλα, ξέρεις, επίσης, θα σου πω, το έχω αναφέρει πάλι, αλλά θα σου το πω. Εγώ δεν ήμουν έτοιμος να κάνω παιδί. Δηλαδή, δεν ξύπναγε κάτι τέτοιο. Δηλαδή, αυτά είναι μητρικά. Ναι. Εγώ δουλειά, χειμώνα καλοκαίρι. Ναι. Ο Κούρκουλος με έπεισε. Σε μία από τις πολλές συζητήσεις, πηγαίνοντας να διαπραγματευτώ ξανά τα οικονομικά και τα λοιπά, με ρώταγε και με ξαναρώταγε, θα επιστρέψουμε στα θεατρικά γιατί είναι η ζωή. Ναι. Κάποια στιγμή λοιπόν, όταν κλείνουμε το οικονομικό μέρος και μετά από μια πολύ μεγάλη συζήτηση, μου έδειξε την Ιριέτα Μωρό και μου λέει, τι θες? Και τον Άμλετ να παίξεις και τον Ιδίπποδα να παίξεις, αυτό θα σου πει καληνύχτα. Και φεύγοντας, μου έγινε ένα κλικ, σοβαρά το λέω, ότι όντως δούλευα, είχα πάρα πολύ καλές συνεργασίες με Ιορδανίδη, με Κοραΐδα Μάτι, με Βερακρούσκα, με Δάνη Κατρανίδη, με Άννα Φόνσο. Πολλές συνεργασίες και αγαπημένες δουλειές. Τελικά όχι τι θα αφήσω. Δεν έχω κανένα τέτοιο αύριο να φύγω, δεν είναι κάτι που δεν με αφορά. Αλλά το να φύγω από το προσωπικό εγώ, τον εγωισμό και όλο αυτό που μπορεί να έχει η εξέλιξη ενός ανθρώπου και να μετατεθεί στο να τον βλέπω και να αναπνέει και να χαίρεται και να είναι η χαρά μου όλη και η ευτυχία μου, αυτό ήταν το μεγαλείο της ζωής μου. Αυτό κοίτα να δεις, επειδή το έχω δει πολλές φορές, είναι και θέμα τύχης. Όπως είναι θέμα τύχης εάν γεννηθείς και έχεις καλούς γονείς, έτσι είναι και θέμα τύχης, φυσικά είναι και το DNA, το αν τα παιδιά σου είναι, γιατί έχουμε δει πάρα πολλές περιπτώσεις, τα οποία τα παιδιά είναι εντελώς διαφορετικά από το γονέα. Είναι αυτό που λέει το αγκάθι βγάζει ρόδο και το ρόδο βγάζει αγκάθι. Έτσι το έλεγε η γιαγιά μου, η Κωνσταντινοπολίτισσα. Λοιπόν, οπότε δεν ξέρεις ποτέ. Εγώ πιστεύω ότι σαφέστατα η πατρότητα και η μητρότητα είναι κάτι το οποίο είναι αρκετά σημαντικό. Όμως, αυτό το οποίο μας στιγματίζει σαν ανθρώπους είναι το αποτύπωμα που αφήνουμε. Το αποτύπωμα, έστω το μικρό αποτύπωμα, στο πέρασμα από τη ζωή. Τώρα, εάν μέσα σε αυτό είναι και η δημιουργία μιας οικογένειας ή και ένα παιδί, αυτό σαφέστατα είναι ένα στα συν. Αλλά εγώ αυτό πιστεύω, ότι το αποτύπωμά μας είναι αυτό το οποίο μένει. Το αποτύπωμα, λοιπόν, πάμε στην αρχή της κουβέντας, για μένα είναι τιμή μεγάλη και μεγάλη χαρά, όπως ξεκίνησες, του να με αναγνωρίζει κάποιος, το αν είμαι καλός, αν είναι καλός ο Δημήτρης, αν είναι ευγενή, που εμπεριέχει το καλός πάρα πολλά πράγματα. Έχουμε μάθει το καλός να συνεπάγεται με άλλη λέξη, δεν ξέρω αν το λέμε ή όχι εδώ, όχι. Δεν θα το πούμε. Γιατί θα μας κόψει στο YouTube. Ωραία. Όμως, επί της ουσίας, τώρα να φύγω δεν με ενδιαφέρει αν θα... Το είπες δεύτερη φορά. Άστο. Όχι. Δεν προκαλούμε το κάρμα. Το λέω γιατί όταν υπάρχει ζωή δεν υπάρχει ο θάνατος και όταν υπάρχει ο θάνατος δεν υπάρχει ζωή. Αυτά τα δύο δεν συναντιούνται ποτέ. Αυτό είναι... τι θέλω να πω. Αν είναι προτιμότερο για μένα να λένε ήταν καλός άνθρωπος παρά καλός ηθοποιός ή αυτό. Δεν με ενδιαφέρει περισσότερο αυτό το αποτύπωμα που είπες, δηλαδή όταν μιλάμε μαζί, και το ξέρεις και έχουμε μιλήσει,
η ειλικρίνεια και χωρίς δεύτερη σκέψη και χωρίς δεύτερο επίπεδο και χωρίς έτσι αλλιώς εννοούσε το άλλο και θα το πω αλλιώς. Ναι, ναι, όχι, αυτά είναι. Πες μου λίγο, τα επόμενα σχέδιά σου, ο επόμενος στόχος σου. Ο επόμενος στόχος είναι ο καλοκαιρινός. Κάνω το Blackout, είχε ξεκινήσει πέρυσι, ένα έργο που έχω γράψει εγώ. Είναι μια σπονδυλωτή κωμωδία με πάρα πολύ συναίσθημα όμως. Επικεντρώνεται στα σημεία των καιρών, που σημαίνει Facebook, Instagram, Twitter και TikTok. Το πώς μπορεί να διαμορφώνονται εκεί οι χαρακτήρες, ο καθένας, πώς ρολάρουμε στο Facebook και ο ένας είναι με τον ορό στο χέρι, ή ο άλλος σου βγάζει τα γεμιστά από το φούρνο και λέει ελάτε να σας κεράσω. Ο άλλος ζει τις διακοπές του στο Ντουμπάι. Δηλαδή, τι μοναξιά, ταυτόχρονα κωμικοτραγικά όλα, πειραγμένα όλα τα κείμενα εννοείται, μια Ελληνίδα μάνα. Πώς τη φαντάζεσαι? Ελληνίδα μάνα, την κάνει Ντέζη Μπεκοπούλου. Τι Ελληνίδα μάνα, εδώ είδα και το ανέβασα. Δηλαδή, πια είμαστε σε κάποια σημεία των καιρών, εκτός από την νεολαία, η οποία, το θέμα είναι αγωγής, το θέμα ήθους, το θέμα ανιστόρητο. Ας το ξεχάσουμε. Και ειδικά η ελληνική νεολαία. Και ειδικά αυτή η νεολαία που έρχεται. Δηλαδή είναι... Δεν φταίει η νεολαία. Όχι, φυσικά δεν φταίει η νεολαία, αλλά... Υπάρχουν γονείς από πίσω. Ναι, αλλά είναι και ένα σύστημα. Είναι και το κράτος. Δηλαδή, δεν μπορεί το κράτος να μην... Τους ρωτάς τι έγινε το 25 Μαρτίου και το 28 Οκτωβρίου και οι απαντήσεις οι οποίες παίρνεις είναι να σηκώνουν τα τέτοια. Ναι. Λοιπόν, θέλω λοιπόν να σου πω ότι κάπου ξεκίνησα για να... Ό,τι σχέση με Ελληνίδα μάνα. Ελληνίδα μάνα. Προχτές λοιπόν είδα στο TikTok μία κυρία, η οποία μάλλον πρέπει να είναι ή από την επαρχία ή από το αυτό, με μία άλλη, επίσης μεγάλη κυρία, μιλάμε τώρα για 75 χρονών, όχι... Ναι. Οι οποίες κάνανε το money. Το είδα. Το ανέβασα κι εγώ. Το είδα από σένα. Λοιπόν, το είδα από σένα. Σε ένα τρακτέρ και σε ένα αυτό και να πέφτουν λεφτά και τα λοιπά. Και λέω, πού έχουμε φτάσει. Ναι. Δηλαδή, αυτό λοιπόν σατυρίζω μέσα στην παράσταση. Ναι. Το ότι αυτές εκεί λοιπόν, συγγνώμη που σε διέκοψα, νιώθουν πρωταγωνίστριες, θέλουν όλοι. Μα έτσι κι αλλιώς, να σου πω, οι δικές μας δουλειές που είναι συγγενικές. Έχει μια συγγένεια. Πόσο κόσμο άκουγες πάλι? Ας με βγάλουν εμένα στην τηλεόραση, ας βγω εγώ, πάρε με εμένα να παίξω. Αυτό το ακούω, δεν έχω ακούσει ποτέ να πούν πάρε με εμένα να χειρουργήσω, πάρε με εμένα να εκπαιδεύσω, πάρε με εμένα να κάνω το δάσκαλο, το γυμναστή. Κανέναν. Πάρε με εμένα να παίξω, το θεωρούν τόσο εύκολο ότι γίνεται. Δεν είναι εύκολο. Πραγματικά δεν είναι εύκολο, δεν το έχουν καταλάβει πολύ. Αυτό δεν θα αλλάξει. Όμως θέλουν να είναι πρωταγωνιστές. Αυτό επιτρέπει όλα αυτά τα social media. Αυτό επιτρέπει του να γίνονται πρωταγωνιστές. Αυτό πιστεύεις βρισκόμαστε σε μια γενικότερη τρέλα. Και αυτό σατυρίζω. Τέλος πάντων, είναι πάρα πολλά. Πού θα γίνει η περιοδία σου? Θα είναι στο φεστιβάλ των Δήμων, με περιφέρεια και με πολύ τρέξιμο. Έχω μεγάλη χαρά γιατί είναι η Νέλη Γκίνη κοντά μου. Πολύ ωραία. Και το λέω γιατί είναι μεγάλη χαρά αν αναλογιστούμε ότι η Νέλη Γκίνη πραγματικά είναι μια ιστορία του θεάτρου. Σκέψου ότι υπήρξε πρωταγωνίστρια του Λάμπρου Κωνσταντάρα με τεράστια καριέρα σε πίστες, θέατρο, κινηματογράφο κτλ. Άρα, ξέρεις, εγώ είμαι από τους ανθρώπους ότι αν δεν τιμάς το παρελθόν δεν έχεις μέλλον. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτό σημαίνει το τι φέρει ο καθένας, αν είναι εν ζωή καλός, αν δεν είναι, όπως έχεις αναφέρει σε εκπομπή σου και την Κάλλας, την οποία ήταν θρύλος για την Ελλάδα και πολύ πιο δοξασμένη έξω παρά στην ίδια της τη χώρα μέχρι πρότινος, μέχρι να κάνει το έργο η κυρία Σκουρλή. Όπως επίσης η Μελίνα Μερκούρη, ο γιος μου, το ένα παντρεύει το άλλο, προσπαθώντας στην εκπαίδευσή του σε εισαγωγικά στα ερεθίσματά του, εν πάση περιπτώσει. Και στο μουσείο μαζί ήμασταν. Έχουμε πάει. Και στην Τεχνόπολη για τη Μελίνα είχαμε πάει. Και στον Παρθενώνα. Υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά που δεν έχουν ανέβει στον Παρθενώνα. Δεν φταίνουν τα παιδιά όμως.
Άμα κάποιος δεν τους παρακινήσει, δεν τους τσιγκλίσει, δεν τους δώσει το ερέθισμα. Πάμε να δούμε τι είναι αυτό, μην το δούμε από κάτω μόνο το παιδί. Δεν είναι μόνο οι γονείς όμως. Δεν να έχει και το παιδί, να γράφει λίγο. Είναι γενικότερα, ξέρεις, σαφέστατα είναι το οικογενειακό περιβάλλον το οποίο τι ερεθίσματα παίρνεις. Διότι, ας πούμε, εγώ γεννήθηκα σε μια επαρχιακή πόλη, στο Βόλο. Η αγάπη μου για την κλασική μουσική προήλθε από γονείς οι οποίοι δεν παίζανε πιάνο, αλλά θέλαν να μάθουν στα παιδιά τους. Δηλαδή, η αδελφή μου πήρε μέχρι και δίπλωμα στο πιάνο και από 2 ετών, εγώ τότε ήμουνα, γιατί έχω και μια διαφορά με την αδελφή μου, 3-4 χρόνια, άκουγα κλασικά ερεθίσματα. Έτσι λοιπόν μου ήρθε η αγάπη μου για την κλασική μουσική, για την όπερα κτλ. Σε μία επαρχιακή πόλη όπως ήταν ο Βόλος, η Νέα Ιωνία Βόλου. Δηλαδή, άρα παίζει σημασία σαφέστατα το οικογενειακό περιβάλλον. Απ' την άλλη όμως είναι και το πώς το παιδί θα το απορροφήσει και θα το εκλάβει. Σίγουρα. Μα και εγώ, αν θέλεις, αν ανατρέξουμε το πόσο ασχολήθηκα, έχω αποφασίσει στα 5 μου ότι θα γίνω ηθοποιός. Και όντας ένα παιδί δοκιμασμένο, ας το πούμε έτσι, με οικογενειακά θέματα πολλά, η τάση μου, η φυγή μου προς το θέατρο ή προς όλο αυτό της οθόνης κτλ. Ήταν μια τάση φυγής του δεν μου φτάνει η ζωή που ζω, δεν μου αρκεί, δεν μου αρέσει, πρέπει να δημιουργήσω κάποια άλλη. Και αυτό συμβαίνει μέσα από τους ρόλους. Ιατρικά δεν έχει αποδειχθεί ότι ο χρόνος που παίζουμε ένα ρόλο αφαιρείται από τη βιολογική ηλικία. Μάλιστα. Διότι δεν είμαστε όσοι παίζουμε, ξαναλέω, όσοι ερμηνεύουμε. Δεν σου μιλάω για περιπτώσεις. Κάνετε κατάθεση ψυχής εκείνη την ώρα. Είσαι κάποιος άλλος. Ναι. Δεν είναι τυχαίο το ότι υπάρχουν φορές που ενώ έχεις 40 πυρετό και το έχω ζήσει και έχεις καταρροή και συνάχη και όλα αυτά, στη σκηνή δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά. Γιατί ο ήρωας δεν τα έχει. Απλά. Και βγαίνει στην κουίντα και σε χάλια. Και ξανά στη σκηνή και είσαι μια χαρά. Και στη σκηνή γιατί δεν το έχει ο ήρωας. Δεν πάσχει ο ήρωας. Δημήτρη μου, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Ήταν πολύ μεγάλη μου χαρά που ήρθες εδώ και τα είπαμε και εύχομαι όλα στη ζωή σου και στην προσωπική και στην επαγγελματική να πηγαίνουν πάρα πολύ καλά, γιατί είσαι ένας υπέροχος άνθρωπος. Εμένα προσωπικά είμαι πολύ τυχερός που σε έχω γνωρίσει, γιατί σπάνια γνωρίζεις κυρίους και κυρίες στην εποχή μας. Εγώ να σου ανταποδώσω το τίτλο του κύριου έτσι κι αλλιώς, και είμαι σίγουρος ότι στη ζωή τελικά ερχόμαστε κοντά οι συγγενείς. Βρίσκουμε τις συγγένειες που έχουμε. Ναι. Σε ευχαριστώ εγώ και που με κάλεσες και που με διάλεξες στη ζωή σου και είναι μεγάλη τιμή, αλήθεια το λέω. Αλήθεια, Γιάννη, τα καλύτερα από καρδιάς. Σε ευχαριστώ πολύ. Να σε έχει δώσει καλά.